Φίλες και φίλοι, αγαπητοί σύνεδροι, αγαπητέ γραμματέα, χαίρομαι που είμαι εδώ σήμερα μαζί σας με μια ουσιαστικά τριπλή ιδιότητα. Αυτή του επιχειρηματία με αναγκαστική δράση στο εξωτερικό, του συμβούλου, όπως είπε και ο Βασίλης, του Προέδρου για θέματα επιχειρηματικότητας, αλλά και του πολιτικού. Με τις τρεις αυτές ιδιότητες βιώνω ακριβώς ό,τι βιώνετε κι εσείς. Είχα ξεκινήσει, όταν έγραφα την ομιλία, σταχυολογώντας αυτά που βιώνουμε, τα οποία όμως θα προσπεράσω για να βοηθήσουμε λίγο με τον χρόνο. Ήθελα όμως να σταθώ ως βάση της σκέψης μου στο γεγονός ότι όλοι ζούμε και λειτουργούμε μέσα σε μια οικονομία μη ανταγωνιστική και μη παραγωγική. Οι λόγοι που μας οδήγησαν ως εδώ, που ήταν το δεύτερο κομμάτι της εισήγησής μου, είναι λίγο πολύ σε όλους γνωστοί, γι' αυτό και θα τους προσπεράσω, για να φτάσουμε λίγο στην ουσία του ζητήματος, του πολιτικού ζητήματος. Μπορούμε να αλλάξουμε αυτή την πραγματικότητα? Έχουμε τη δυνατότητα να βγούμε από αυτό το φαύλο κύκλο? Έχουμε τη δυνατότητα να ξεφύγουμε από τη μιζέρια? Προφανώς, φίλες και φίλοι, μπορούμε. Γι' αυτό και είμαστε όλοι εδώ μέσα και γι' αυτό και έχουμε ελπίδα μέσα μας και προχωράμε και αναζητούμε λύσεις. Όμως, πριν προχωρήσουμε στη διαμόρφωση ενός εφαρμόσιμου επιτελικού σχεδίου αλλαγών, οφείλουμε πρωτίστως να κάνουμε κάτι το οποίο συνήθως τα πολιτικά κόμματα το ψιλοφοβούνται. Οφείλουμε να αποτυπώσουμε με ενάργεια και να επικοινωνήσουμε με σαφήνεια τις βασικές μας αρχές και τους βασικούς μας στόχους. Και με βάση αυτές τις αρχές και αυτούς τους στόχους, χωρίς να φοβηθούμε, να πάμε στο λαό και να κερδίσουμε τις επόμενες εκλογές όποτε και αν αυτές γίνουν και βεβαίως στη συνέχεια να αλλάξουμε την πορεία της οικονομίας. Πρέπει λοιπόν να δεσμευτούμε ότι θα μετατρέψουμε το σημερινό αναποτελεσματικό, αντιεπιχειρηματικό, ρουσφετολογικό κράτος νταβατζή εντός εισαγωγικών σε ένα μικρότερο, ευέλικτο, αποδοτικό, διαρκώς αξιολογούμενο και κυρίως φιλικό προς την επιχειρηματικότητα κράτος που να εμπνέει ειλικρινή εμπιστοσύνη στους πολίτες και να διασφαλίζει την κοινωνική δικαιοσύνη και αλληλεγγύη. Οφείλουμε να μιλήσουμε ανοιχτά στην κοινωνία, να καταστήσουμε πλειοψηφική την κεντρική μας ιδέα πως καμία κοινωνική πολιτική δεν μπορεί να σταθεί, δεν μπορεί να υπηρετήσει την κοινωνία αν στηρίζεται μόνο σε δανεικά και φοροεπιδρομές. Κοινωνική πολιτική είναι πλέον εφικτή μόνο μέσα από τις επενδύσεις. Και ποιες επενδύσεις? Από την ανάληψη ιδιωτικού ρίσκου, από την αποποινικοποίηση του κέρδους ως κινήτρου για τη δημιουργία θέσεων εργασίας με στόχο τελικά ένα θετικό κοινωνικό αποτύπωμα. Είναι αναγκαίο να πείσουμε και τον τελευταίο πολίτη πως η φιλοσοφία της υγιούς επιχειρηματικότητας είναι η μόνη βιώσιμη λύση, αν θέλουμε να δώσουμε ξανά προοπτική στη χώρα. Η υγιής επιχειρηματικότητα δημιουργείται μόνο από πρωτοπόρους ανθρώπους που επιλέγουν να βγουν από τη βολή τους, να επενδύσουν χρόνο και χρήμα ρισκάροντας με στόχο τη δημιουργία πλούτου. Αποτελεί στάση ζωής και εμείς οφείλουμε να την προωθήσουμε σαν φιλοσοφία στα σχολιά μας, στα πανεπιστήμια, στην καθημερινή οικονομική δραστηριότητα των πολιτών και βεβαίως πάνω απ' όλα στη λειτουργία του κράτους. Το παραγόμενο πλεόνασμα του ιδιωτικού τομέα είναι αυτό που μπορεί να τροφοδοτήσει τελικά την οικονομία και να οδηγήσει σε μια βιώσιμη κοινωνική αλληλεγγύη. Βάζοντας λοιπόν την επιχειρηματικότητα ως προτεραιότητά μας, δημιουργούμε μια διαφορετική δομή στην οικονομία, υποστηρίζοντας ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο που πρέπει πλέον να βασίζεται στην παραγωγή και όχι στην κατανάλωση, στην εξωστρέφεια και όχι στην εσωστρέφεια, στην καινοτομία και όχι στην αντιγραφή και στην πεπατημένη, στο μέγεθος, στο μεγαλύτερο μέγεθος των επιχειρήσεων και όχι στην αυταπασχόληση για να είμαστε όλοι αφεντικά του εαυτού μας, στη συνεργατικότητα και όχι στον ατομισμό, στην εξειδίκευση, στην εκπαίδευση, στην επιμόρφωση και κινητικότητα των όσων απολυμμένων έμπειρων επαγγελματιών μεταξύ διαφορετικών κλάδων. Για να πετύχουμε, φίλες και φίλοι, το σκοπό μας, πρέπει να επενδύσουμε στους τομείς που η Ελλάδα έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα και άρα μπορεί να παράγει προστιθέμενη αξία. Οι τομείς αυτοί είναι γνωστοί, τους διατρέχω σύντομα: τουρισμός, πολιτισμός, αγροτική παραγωγή και μεταποίηση, έρευνα και τεχνολογία, μεταφορές, τρόφιμα, φάρμακα, ναυτιλία. Για να καταφέρουμε, πρέπει να δημιουργήσουμε και να ενισχύσουμε νέου τύπου επιχειρήσεις στους προαναφερθέντες τομείς, όχι αλλού και όχι διαφορετικού τύπου, παλαιού τύπου επιχειρήσεις. Από τις 500.000 περίπου επιχειρήσεις που λειτουργούν σήμερα στην Ελλάδα, δυστυχώς μόνο 3.000 ανταποκρίνονται στο σημερινό ανταγωνιστικό περιβάλλον.
μόνο 3.000 από αυτές μπορούν να αναπτυχθούν γρήγορα, δηλαδή να γίνουν scale-ups και να προσλάβουν νέους υπαλλήλους. Αυτές λοιπόν τις 3.000 scale-ups εταιρείες είναι που πρέπει να στηρίξουμε και να επιδοτήσουμε. Πρέπει όμως να τις στηρίξουμε και ως υγιή πρότυπα για να δημιουργηθούν ακόμα ένα νούμερο περίπου 10.000 τέτοιων επιχειρήσεων. Αυτές οι 10.000 επιχειρήσεις υψηλής ανάπτυξης, όπως λέγονται, είναι οι λεγόμενες startups, τις οποίες θα συζητήσουμε σε λίγο. Αυτές είναι που πρέπει να ενισχυθούν από το κράτος, όχι οι φίλοι και οι κολλητοί, προσδοκώντας ταχεία ανάπτυξη και με στόχο συγκεκριμένο τη σταδιακή απορρόφηση 50% ή και παραπάνω σημερινούς ανέργους η κάθε μία. Μόνο αυτή η νέα γενιά επιχειρήσεων πρωταθλητών, ας μου επιτραπεί η έκφραση, μπορεί να μεταμορφώσει και να απογειώσει την ελληνική οικονομία, για να θυμηθούμε και την προσφυλή έκφραση του σημερινού Υπουργού Εργασίας. Στις μέρες μας, αν δεν κάνω λάθος, ιδρύονται περίπου 9 με 10 φορές περισσότερες startups από το 2010. Είμαστε όμως δυστυχώς ακόμα πολύ μακριά, τόσο από τους ποσοτικούς, όσο και από τους ποιοτικούς στόχους που χρειαζόμαστε για να αγγίξουμε τον οραματικό στόχο του 1 εκατομμυρίου θέσεων εργασίας. Για να τρέξουμε πιο γρήγορα και να πετύχουμε τους στόχους μας, προτείνω ενδεικτικά και ως βάση συζήτησης κάποια μέτρα τα οποία θα μπορούσαμε να πάρουμε για τις startups. Αναδιάρθρωση της νομοθεσίας που διέπει τη ΣΥΚΕ, φορολογικές ρυθμίσεις για νέες επιχειρήσεις ως 2 ετών, απλοποίηση πλαισίου πρόσληψης απόλυψης, στόχευση χρηματοδοτήσεων στο Research and Development, αλλαγή πτωχευτικού νόμου και κουλτούρα δεύτερης ευκαιρίας, νομικό πλαίσιο για την υποβοήθηση των VCs και των M&As. Αυτές οι παρεμβάσεις και άλλες που ελπίζω ότι θα ακουστούν σήμερα από τους εκπροσώπους, από τους πρόεδρους των επιμελητηρίων, μπορούν και πρέπει να αποτελέσουν το χρήσιμο υλικό για το υποδιαμόρφωση κυβερνητικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας και βεβαίως να καταστούν ο βασικός άξονας πολιτικής μας όταν με το καλό αναλάβουμε τη διακυβέρνηση του τόπου και μπούμε στα βαθιά. Η σημερινή παρουσία νέων επιχειρηματιών στην εκδήλωσή μας έχει νομίζω μια ξεχωριστή σημασία, καθώς για πρώτη φορά ελληνικό πολιτικό κόμμα ανοίγεται ουσιαστικά, όχι μόνο με αυτή την εκδήλωση αλλά και με άλλες, προς την νεανική και νεοφυή επιχειρηματικότητα, με πραγματική έμφαση και ειλικρίνεια. Είναι λοιπόν σημαντικό να τους ακούσουμε, γι' αυτό και θα κλείσω σύντομα την εισήγησή μου για να δώσω το λόγο στους επόμενους ομιλητές. Ευχαριστώ πολύ.